Ένα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα, φαίνεται ότι έχει αναλάβει και μάλιστα έχει βρει και τη χρηματοδότησή του η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κύπρου. Αναφερόμαστε στα θέματα της σκόνης, τα οποία ταλαιπωρούν πολλούς από τους πολίτες, εμάς δηλαδή, όλα τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο, και φαίνεται ότι όσο περνά ο καιρός όλο και πιο ορατά δυστυχώς είναι αυτά τα φαινόμενα. Επικεφαλής λοιπόν του προγράμματος Media, έτσι ονομάζεται το πρόγραμμα, είναι ο κύριος Παναγιώτης Γιάλουρος, είναι καθηγητής παιδιατρικής στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κύπρου. Κύριε Γιάλουρε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας απόγευμα. Είναι και σημαντικό το πρόγραμμα, διότι αφορά την καθημερινότητα και την υγεία όλων μας και έχει και μια ιδιαίτερη βαρύτητα σε σχέση με προγράμματα τα οποία κυνηγά και επιτυχάνει το Πανεπιστήμιο και μάλιστα και με ισχυρή από ό,τι φαίνεται χρηματοδότηση. Ναι, είναι ένα μεγάλο ευρωπαϊκό πρόγραμμα από τα προγράμματα LIFE, το οποίο έχουμε κερδίσει επικεφαλής ενός consortium 8 οργανισμών από την Κύπρο, την Ελλάδα και το Ισραήλ. Ανάμεσα στους οργανισμούς από τρεις χώρες που πλήττονται περισσότερο από τις σκόνες. Είναι τρεις περιοχές με ιδιαίτερα μεγάλη έκθεση στα επεισόδια σκόνης, όπως έχετε πει, και είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα το οποίο στοχεύει στο να δημιουργήσει την επιστημονική τεκμηρίωση για την εφαρμογή ενός στρατηγικού σχεδίου ελάττωσης των εκθέσεων των ευάλωτων ομάδων του πληθυσμού στην σκόνη της ερήμου και την διάδοση αυτών των οδηγιών και αυτού του προγράμματος και στις χώρες μας αλλά και σε όλες τις χώρες της νοτιοανατολικής Μεσογείου, οι οποίες ομολογουμένως πλήττονται από μεγάλα επεισόδια σκόνης. Διαβάζοντας πριν κάποια έτσι βασικά πράγματα για αυτή την έρευνα, για αυτό το πρόβλημα στην πραγματικότητα και την έρευνα που σχετίζεται με αυτό, βλέπουμε ότι υπάρχει σημαντική αύξηση, λέει, της θνητότητας και των εισαγωγών στο νοσοκομείο. Αυτό δεν το είχαμε έτσι συνειδητοποιήσει όλο το τελευταίο διάστημα. Ναι, έχουμε δημοσιεύσει επιστημονικά δεδομένα από την Κύπρο εδώ και 9 χρόνια, τα οποία είχαν δείξει ότι οι εισαγωγές στα νοσοκομεία της Λευκωσίας, στο Γενικό Νοσοκομείο και στο Μακάριο ήταν αυξημένες τις ημέρες της σκόνης, καθώς επίσης και δυστυχώς η θνητότητα, κύρια από καρδιαγγειακά αίτια στην Κύπρο, επίσης αυξάνεται τις ημέρες της σκόνης, και αυτό βέβαια έχει αναφερθεί και από άλλες περιοχές όπου είναι εκτεθειμένες στη σκόνη. Επομένως υπάρχουν τα τελευταία χρόνια αυξανόμενα επιδημιολογικά δεδομένα, τα οποία υποστηρίζουν ότι η σκόνη από φυσική προέλευση, η οποία παλαιότερα θεωρείται ότι επειδή ήταν φυσική η προέλευση ήταν αθώα, δεν είναι έτσι, και αυτό δημιουργεί ανάγκη για άμεση υιοθέτηση στρατηγικών μείωσης της έκθεσης των ευάλωτων ομάδων. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μιλήσουμε για μείωση των εκπομπών από τις πηγές οι οποίες τις δημιουργούν, δηλαδή τις ερήμους, διότι αυτό αναφέρεται σε γενικότερους τομείς της κλιματικής αλλαγής. Επομένως η στρατηγική μας πρέπει να είναι περισσότερο στην μείωση της έκθεσης των ευάλωτων ομάδων στα επεισόδια σκόνης, τα οποία αυξάνονται. Ναι, επιτρέψτε μας να προσπαθήσουμε να εμβαθύνουμε στο λίγο στο τι ενδεχομένως μπορεί να είναι αυτή η έρευνα, διότι εάν η σκόνη έρχεται που έρχεται και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, και η συμβουλή είναι κλειστείτε στο σπίτι, προς τι μελέτη. Τα βασικά στοιχεία αυτού του προγράμματος είναι η δυνατότητα, η ανάπτυξη μοντέλων έγκαιρης πρόγνωσης των επεισοδίων σκόνης, τουλάχιστον 3 μέρες πριν από την εμφάνισή τους, έγκαιρης ειδοποίησης μέσω μιας αφίδρομης ψηφιακής πλατφόρμας την οποία θα δημιουργήσουμε των ευάλωτων ομάδων, μαζί με αποστολή συγκεκριμένων οδηγιών για μείωση της έκθεσης τόσο στους εξωτερικούς χώρους όσο και στους εσωτερικούς χώρους, και η αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας αυτών των οδηγιών, τις οποίες μπορεί να δίνουν διάφοροι οργανισμοί, αλλά κανένας μέχρι σήμερα
δεν έχει αξιολογήσει το πόσο εφαρμόσιμες είναι αυτές οι οδηγίες και πόσο αποτελεσματικές είναι στο να μειωθεί η έκθεση, αλλά και να μειωθούν τα ενδεχόμενες επιδράσεις στην υγεία των ευάλωτων ομάδων. Επομένως, δημιουργώντας αυτό το σύστημα της αφίδρομης ψηφιακής πλατφόρμας, η έγκαιρη πρόγνωση μαζί με τις οδηγίες θα δίνεται στις ευάλωτες ομάδες και ταυτόχρονα θα λαμβάνονται από αυτές τις ευάλωτες ομάδες δείκτες υγείας μέσω μεθόδων τηλεϊατρικής, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν να αξιολογήσουμε ακριβώς και πόσο μειώνεται η έκθεσή τους με τις διάφορες οδηγίες και πόσο βελτιώνονται κάποιοι δείκτες υγείας, ούτως ώστε στο τέλος της ημέρας να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα στρατηγικό σχέδιο προσαρμοσμένο στις ιδιαιτερότητες της κάθε περιοχής για το τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε όταν έχουμε αυτά τα επεισόδια, όταν προβλέπουμε ότι θα έχουμε αυτά τα επεισόδια, και τι αποτελεσματικότητα αναμένουμε ότι θα έχουμε. Ποια θα είναι συνολικά η επίδραση πάνω στην υγεία του πληθυσμού εάν εφαρμόσουμε αυτές τις οδηγίες. Στην πραγματικότητα δηλαδή σήμερα για να πούμε ότι έχουμε σκόνη πρέπει να έρθει να ξεπεράσει και τα όρια, και αφού καταγράψουμε ότι είναι εδώ και έχει ξεπεράσει τα όρια, τότε βγάζουμε και μια ανακοίνωση. Δίνουμε κάποιες οδηγίες τις οποίες είναι λογικοφανείς. Το πρόγραμμά σας θα λέμε 2-3 μέρες πριν ότι θα έρθει την Τρίτη, την Πέμπτη, το Σάββατο και θα προσέχει ο άλλος. Θα έχουμε τεκμηριωμένα δεδομένα ότι αυτές και αυτές οι οδηγίες μπορούν να μειώσουν τόσο % την έκθεση στους εξωτερικούς χώρους, τόσο στους εσωτερικούς και τόσο τους δείκτες υγείας οι οποίοι επηρεάζουν. Κύριε Γιάλουρο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία στην εκπομπή. Καλή επιτυχία στο πρόγραμμα. Να είστε καλά.